Κάτσε να μου παίρνει. Παίρνει! Προσέχετε το σβέρκο σας, είπαμε. Προσέχετε. Κάτσε και εμένα! Θα χτυπήσετε τα πόδια σας. Δεν είναι εύκολο. Τη μέση σου. Να προσέχετε τη μέση σας, είπαμε. Ορίστε. Τι όλα, αγόρι μου. Καλά, εσύ. Πού είσαι, πού σε βρίσκεις, πού σε βρίσκω. Α, ωραία. Έλα, αγόρι μου. Δεν θα χρειαστούμε, ρε Γιώργο. Α, ναι. Ωραία. Ναι, οπωσδήποτε. Εντάξει. Παπά! Έλα ρε, ό,τι θέλεις Γιώργο μου. Ναι. Οπωσδήποτε. Ναι. Θες να σου δώσω τίποτα... Οκ, αγόρι μου. Είμαι στο Λούνα Πάρκ με τον Μάνο και ένα φίλο του. Θα του δώσω. Ναι, αγόρι μου. Έγινε Γιώργο μου, έγινε. Θα γυρίσεις, θα φύγεις αμέσως επάνω ή θα μείνεις εκεί. Να σε πάρω τηλέφωνο να βρεθούμε. Εντάξει. Τραβάμε σημεία. Έλα μην τραβήσεις σημεία. Τραβάω, έλα. Quickly. Και σε παράνε οι φίλοι αλήθεια. Έλα να τραβήξεις μια. Περίμενε, παπά! Παπά, έλα εδώ να τραβήξεις λίγο. Όπα, πέφτω. Εσύ, θα κάνουμε πόλεμο. Πού ρε? Τώρα. Κάτσε να τελειώσουμε και κάνουμε. Οκ ρε. Πού να το δώσω το κινητό, πάρε. Μπαμπά! My father! Hello. Για μίλα μας λίγο γαλλικά. Je suis très malade. Δεν πειράζει. Για μίλα μας λίγο γερμανικά. Ich bin sehr ruhig heute. Οκ, εντάξει. Για μίλα μας λίγο αγγλικά. I speak English. Για μίλα μας λίγο ρουμάνικα. Ce vrei să spun?
Για ξαναπες το μία. Σε βρες ας πού. Για ξαναπες κάτι άλλο που, δεν που ξέρεις. Ο Σέιντ Άστας. Τράβα. Και εδώ τον βλέπετε σε στιγμές ξεκούρασης. Εδώ βλέπετε τον Μάνο, ο οποίος μόλις έπεσε έξω από το τέτοιο. Και εδώ βλέπετε την καταπληκτική κουπουτιά που λέγεται «Φάε χώμα». Δίνουμε 5 στον κύριο. Μια καταπληκτική στροφή. Εδώ βλέπετε τον αθλητή Μάνο Μαυρουδή, ο οποίος σε μια σειρά ατυχίας. Εδώ ο Ηλίας έφυγε στο διπλανό σκάμα, συνεχίζει όμως ακάθεκτος, με μια καταπληκτική κολοτούμπα επιστρέφει στο δικό του. Εδώ βλέπετε τον Μάνο σε μια ωραία φιγούρα, θα κάνει το τριπλό δύσκολο, έπεσε όμως σαν τερματοφύλακας. Ηλίας τώρα, ο Ηλίας θα δοκιμάσει αυτό στην τριπλή βουτιά. Έκανε λάθος ο Ηλίας, έφυγε 4 γήπεδα πέρα. Έλα Ηλία, συγκεντρώσου. Μπράβο Μάνο. Συγκεντρώσου Ηλία. Το έχεις. Ηλία. Παραλίγο ναι, ακριβώς. Οι κριτές του δίνουν 5. Σέρνεται σιγά σιγά ο Ηλίας στην άκρη. Σέρνεται. Τα κατάφερε, βγήκε στην θάλασσα. Νίκησε. Και τώρα ο Μάνος θα δοκιμάσει και αυτό στη σειρά. Έλα Μάνο. Το έχεις Μάνο. Το έχεις Μάνο. Το έχεις Μάνο. Το έχεις Μάνο. Μπράβο Μάνο. Τριπλή κολοτούμπα με 7 φορές πεσήματα. Μπράβο Μάνο. Άλλη μία. Δεν έχει αλήθεια.